σε μια περίοδο ταυτόχρονης εκτέλεσης μεγάλων έργων που θα αναμορφώσουν πλήρως το κέντρο της πώλησης. Έρχεται ο Δήμος Χανίων μετά και την υπογραφή της σύμβασης για το έργο διαμόρφωσης πράσινης διαδρομής και ποδηλατόδρομο που περιλαμβάνει τις οδούς Χατζημιχάλη Γιάνναρης, Καλλίδη και Πειραιός. Η αρχιτεκτονική μελέτη του έργου εκπονήθηκε από την τεχνική υπηρεσία του Δήμου, ενώ η συνολική χρηματοδότησή του, που ξεπερνά τα 2.700.000 ευρώ, προέρχεται από το σχέδιο βιώσιμης αστικής ανάπτυξης. Θα γίνει αποκατάσταση και διαπλάτηση των πεζοδρομίων, θα μπει αστικός εξοπλισμός, θα γίνουν καινούργιες δεντροφυτεύσεις, θα φτιαχτεί ο ποδηλατόδρομος μόνιμος πλέον που ήταν πιλωτικός. Είναι ενθαρρυντικό γιατί ειδικά το καλοκαίρι και με τους τουρίστες και με το ένα και το άλλο, βλέπαμε ταξί να παρκάρουν στο ποδηλατόδρομο, διάφορα πράγματα παράξενα που δεν ενθάρρυναν την κατάσταση τότε. Να φτιαχτεί. Τα Χανιά μας τα ωραία τα έχουν ξεχάσει. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, καιρός είναι. Θα είναι πολύ ωραία. Παράλληλα προβλέπεται υπογειοποίηση όλων των δικτύων των υπηρεσιών κοινής ωφέλειας και αντικατάσταση των αγωγών της ΔΕΙΑΧ, παρεμβάσεις που θα καταστήσουν την παρέμβαση ολοκληρωμένη. Το έργο πρόκειται να υλοποιηθεί τμηματικά ώστε να διασφαλιστεί η λειτουργία των εμπορικών καταστημάτων και των καταστημάτων εστίασης του κέντρου. Ταυτόχρονα θα είναι όλοι οι εργολάβοι μαζί, θα γίνει τμηματικά το έργο, θα παραμείνει μια λωρίδα κίνησης για τα οχήματα και θα υπάρχει πρόσβαση και τα καταστήματα, γιατί καταλαβαίνετε τόσους μήνες που γίνεται το έργο δεν μπορούν να παραμείνουν κλειστά τα καταστήματα. Σίγουρα θα μπορέσουμε να το εκτελέσουμε πιο γρήγορα αν κλείναμε το δρόμο, αλλά είναι το κέντρο της πόλης. Καταλαβαίνετε ότι υπάρχουν κάποιες δυσκολίες όταν γίνονται αυτές οι παρεμβάσεις. Στους βασικούς στόχους του έργου περιλαμβάνονται μεταξύ άλλων η οργάνωση των πεζοδρομίων, των διαβάσεων και της σήμανσης, σύμφωνα με τις προδιαγραφές της νομοθεσίας για την προσβασιμότητα και την ασφάλεια των πεζών, η ασφαλής χρήση του ποδηλάτου με τη διαμόρφωση προστατευμένων διαδρόμων αποκλειστικής κίνησης ποδηλάτων, διαχωρισμένων από τη μηχανοκίνηση αλλά και από την διέλευση πεζών, η διευθέτηση των λωρίδων κίνησης οχημάτων και των κυκλοφοριακών κόμβων. Θεωρείται αναγκαία αυτά τα έργα στο κέντρο της πόλης? Τη στιγμή αυτή όχι. Αργότερα άλλες στιγμές ναι. Γιατί όχι κατά τη γνώμη σας? Δεν είναι κατάλληλη εποχή. Δεκέμβρη με Μάρτη. Από μακάρι, καλά θα κάνω. Επειδή εγώ δεν είμαι από εδώ πέρα, αλλά όμως το λίγο που βλέπω είναι ότι να γίνει κάτι λίγο πιο μοντέρνο θα βοηθήσει. Και θα βοηθήσει τα μαγαζιά, θα βοηθήσει και τους πεζούς, το πεζόδρομο, ό,τι και να γίνει που θα αναπτύξει το κέντρο, θα αναπτύξουν εκεί δουλειές, είναι ανάπτυξη για όλους. Με την ανάπλαση αυτή ουσιαστικά απορροφούμε το σύνολο των ΒΑΑ του 2014-2020 που είχαμε βάλει σαν στόχο σαν Δήμος και ουσιαστικά σηματοδοτεί και μια μεγάλη περίοδο μεγάλων έργων που γίνονται στα Χανιά. Ήδη στο κέντρο της πόλης είναι σε εξέλιξη η αποκατάσταση της δημοτικής αγοράς, το έργο ανάπλασης του δημοτικού κήπου και άμεσα αρχίζει η παρέμβαση στις κεντρικές οδούς Χατζημιχάλη Γιάνναρη και Σκαλίδη. Στα μεγάλα αυτά έργα θα κουμπώσουν τους επόμενους μήνες η διαμόρφωση της πλατείας 1866 και των 30 οικοδομικών τετραγώνων γύρω από αυτήν.